Πατρός και Πατριάρχου ημών Φιλαρέτου και της Ιεράς ημών Συνόδου, των αδελφών και συλλειτουργών ημών, Μιχαήλ Πρωθιερέως και Ιωάνν Ιερομονάχου και Βασιλείου Διακόνου και Ανδρέου Διακόνου, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη και ενωρία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, κοπιόντων, ψαλόντων και υπερπεριεστώτος λαού. Μνηστεί Κύριος ο Θεός ημών, τον εν το πολέμο της Ουκρανίας ηρών και των εμπεριστάτων αδελφών ημών, των προσφύγων, των ενεξορίεσόντων, των ενεχμαλωσίες αδελφών ημών, των εναλλάγκες και θλίψεσι και υποπρεβάτων ακαθάρτων αδελφών ημών, και ο έκαστος κατά διάνοιαν έχει και μνημονεύει εταύτη τη ώρα. Μνηστεί Κύριος ο Θεός ημών, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Των αημνίστων προκατόχων ημών αρχιερέων, των αφιπηρισσάντων εν τη Αγία και Ιερά Μητροπόλη ημών Μαριουπόλεως και Θεοδοσίας, των αημνίστων πνευματικών ημών πατέρων, Χριστοδούλου Αρχιεπισκόπου, Πέτρου Αρχιερέως, Νικοδήμου Αρχιερέως, Χρυσοστόμου Ιερομονάχου και Χρυσοστόμου Μοναχού, πάντων των επελπίδη Αναστάσεως, ζωής αιωνίου και κειμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εν της ιερής ημών αγώσει, πάλετε και επεσχάτων, των πεσόντων, ηρώων, στρατιωτών της Ουκρανίας και της Ιεράς Μητροπόλεως, Μαριουπόλεως και κοιμημένων αδελφών ημών, όλων των πεσόντων, ηρωικός πεσόντων εν το πολέμου της Ουκρανίας, αδελφών ημών. Μνηστεί Κύριος ο Θεός ημών, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.